Απόψε μαζί μας και ελπίζω να σας κρατήσαμε καλή συντροφιά. Να συστήσω και τα παιδιά της χοροδίας, να ξεκινήσω από την Δέσποινα την Λιποσπυρδάκου, τη Μαρία τη Χαραμή, την Χριστίνα, τη Χρυσούλα την Βαρλοκώστα, την Ευαγγελία την Καλαπόθου, την Σοφία την Πολυχρονιάδου, τον Γιώργο τον Μαραβέλια, τον Λευτέρη τον Δελαστή. Επίσης να ευχαριστήσουμε τη Σταυρούλα την Παυλομανολάκου που από την πρώτη στιγμή είναι μαζί μας και θα σας προσφέρουμε όλοι μας αυτή την αφροδέσμη και την αγάπη μας. Και τέλος να ευχαριστήσουμε τον Δημήτρη τον Πλεμένο που είναι μαζί μας αφιλοκερδός, παρόλο που έχει τη δουλειά του, πάντα είναι πρώτος. Να του ζητήσουμε συγγνώμη αν τον έχουμε στεναχωρήσει κάποιες φορές. Θα είμαστε καλύτεροι μαθητές του χρόνου. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω επίσης τη Λένα την Καλαπόθου που φέτος έχει ξεχάσει τι είναι διακοπές και έχει αναλάβει όλους τους συλλόγους του Δήμου Μονεμβασίας και μας έχει φέρει άξια εις πέρας. Λένα μου, σε ευχαριστώ πολύ. Θα σε τραβάω και εσένα. Με τραβάς βίντεο, εγώ δεν θέλω. Γιατί είσαι... Έχει